Τι είναι αυτό? Αυτό. Αυτό τραβαδό, αυτό τραβαδό. Βίντεο τραβάει. Τραβαδό, πόδι με νύχια και με τρίχες, πάρε. Πάρε με τα νύχια και τα Ποιος τρώει κοπακίτα. αυτό το έλαιος? Και βαμμένα. Με μανότα έχει τα νύχια. Τι μαλάκι. Όταν μεγαλώσεις και σ' αρέσει. Μεγαλά. Αυτό την άλλη εβδομάδα έπρεπε να πέφτει πάλι. Θα έχει πολύ κρύο. Γιατί τώρα σε χαλάει. Καθόλου, αλλά θέλω να σου πω. Και την άλλη Την άλλη εβδομάδα εβδομάδα θα έχει καινούριο. την άλλη εβδομάδα είναι το Αγία Αντρέα, είναι λήξη του Παναγιώτη, γιατί του φύλακα. Ήδη ζεσταίνεσαι τώρα μέσα. Ναι, ναι, δεν σου έρχεται. Ζεσταίνομαι. τη δύναμη. Μπράβο Λίτσα. Τι εκπαίδευση έχεις κάνει με το παραμικροφωνάζι? Τα παλαμάκια είναι. Τα τρώω.